Μήπως ανακαινίζεις? Τότε χρειάζεσαι κάτι παραπάνω από μερεμέτια και πρόχειρες λύσεις. Χρειάζεσαι συνέπεια, εμπειρία και επαγγελματισμό. Η Dynamic Group είναι η νούμερο 1 επιλογή για ολική ή μερική ανακαίνιση σπιτιού, από μπάνιο και κουζίνα μέχρι και εξωτερικούς χώρους και διαρρυθμίσεις. Με εξειδικευμένα πακέτα, χαμηλό κόστος και κυρίως διαφάνεια. Αναλαμβάνουμε από το σχεδιασμό μέχρι και την τελική παράδοση. Είτε το σπίτι σου είναι 50 είτε 250 τετραγωνικά, φροντίζουμε ώστε κάθε υλικό, κάθε συνεργείο, κάθε λεπτομέρεια να λειτουργούν υπέρ σου. Και αν επιλέξεις τραπεζική χρηματοδότηση ή εξοικονομώ κατοίκων, η ομάδα μας έχει την εμπειρία να στα προσφέρει όλα. Αναλαμβάνουμε τα πάντα. Η Dynamic Group δεν υπόσχεται μόνο, παραδίδει πιστοποιημένα ασφαλώς και με το χαμηλότερο δυνατό ρίσκο για εσένα. Μάθε περισσότερα ή ζήτησε προσφορά στο dynamicgroup.gr και άλλαξε το σπίτι σωστά από την αρχή.